Δεν είναι κακό ρε παιδί μου τώρα αν έχεις μπει να μπαίνεις μια φορά σε 20 μέρες να πιάσεις ένα ψάρι παραπάνω και να έχεις σκοπό να το φας και όλα αυτά. Αλλά είναι αυτό το zero waste. Δηλαδή καταναλώνουμε ό,τι χρειαζόμαστε, ό,τι θέλουμε. Δεν πιάνουμε ψάρια για να πιάνουμε ψάρια, βάλτε στην κατάψυξη. Είναι καλύτερα να ψάρι να κολυμπάει. Το πιο ωραίο είναι όταν έχεις φτάσει στο στόχο σου να αρχίσεις να ψάχνεις μέρη, τεχνικές, διάφορα πράγματα που σε φτάνουν να σου δημιουργούν γνώσεις, καινούργιες γνώσεις. Ναι, διαχειρίζεσαι διαφορετικά Δηλαδή, θέλω να πω ότι και ο σεβασμός στη φύση εν τέλει σε κάνει και καλύτερο ψαρά και καλύτερα υπάρχει αυτό το σύστημα το οποίο και αύριο θα σου δίνει και πιο εύκολα και πιο ουσιαστικά. Όσο το προσέχεις και του δίνεις, τόσο θα σου δίνει. Και μετά αύριο ρε φίλε είμαστε 1, 2, δεν ξέρω αν θα έρθει ο Αντρέας. Αντρέα θα έρθει. Πώς θα έρθει σε κάποιον εδώ που θα είναι να του πεις ρε παιδί μου. Λοιπόν, για να περάστε. Πήγαμε. Εγώ βλέπω εκεί είναι μπονάτα. Τι μου λες τώρα εσύ Χατζούλη, δεν ξέρω. Τι βλέπεις μπονάτα, τα κύματα. Αφρίτο. Εγώ βλέπω εκεί είναι μπονάτα. Χαλάσαν τα μάτια σου. Έχω τάξει του Δημήτρη τώρα μπαλάδες. Βασικά του έχω τάξει ένα ψάρι να φάμε. Οπότε είπαμε να κάνουμε το πιο safe σενάριο. Και μετά να πάμε ψάρι θα το πιάσουμε μόνοι μας. Εδώ θα το πιάσει κάθε τι το πρώτο ψάρι. Να δούμε γιατί γενικά με τη σκόνη και τον νοτιά δεν ξέρουμε τι γίνεται. Και είναι άπειλα, δηλαδή αυτό τώρα που είναι σαν ξημέρωμα, κανονικά να ο ήλιος είναι πίσω και δεν φαίνεται τίποτα μιλάμε από τη σκόνη. Οπότε πιστεύω η καλύτερη επιλογή είναι να ρίξουμε μια καθετή πρώτα, να πιάσουμε τα ψαράκια μας και βλέπουμε μετά πώς θα εξελιχθεί η μέρα. Εδώ επειδή κάνει μόνο μπαλάδες βάζω τα μικρά γυστράκια. Κάπως τον είσαι πατών, έχουμε πεις 380. Απλά τα αφήνεις, τα τρώνε και... Τώρα έχουμε πενταγγίσια ρε φίλε, δεν παίρνετε εύκολα, τώρα είναι καλά ψάρια, έτσι κακά, βλέπεις. Αυτά ψάρια που βλέπεις έτσι και τα τραβάνε όλο βουπ. Δεν τα ρέπανε, δεν το κάναμε συνέχεια αυτό. Ψάρι πρέπει να είναι τώρα πάνω για καζάτα. Δεν χτυπάει κάτι. Ψάρι πρέπει να πάνω. Γι' αυτό το ρίξω εγώ από νωρίς. Δείγμα της άμμου. Έτσι.
Μπάγκης, ότι πες τι τον έχεις. Όπως και στην κάθε τι έβαλα νούμερο 3-0 και αυτό το λόγο. Απίστευτο. Μπαλά. Έπιασα τον πρώτο μου μπαλά, παιδιά. Το πρώτο μπαλά από τα τόσα μέτρα. Απίστευτο. Ο πρώτος μου μπαλάς. Έχεις ξαναπιάσει μπαλά? Δεν είχα ξαναπιάσει ποτέ, δεν είχα ξαναψαρέψει ποτέ σε τόσα μεγάλα, τόσο βαθιά. Δεν χρειάστηκε πάνω από 2 ρηξίες για να πιάσει το πρώτο. Για να πιάσουμε το πρώτο μου ψάρι, έτσι. Οπότε είναι και αυτό μια πρόοδος. Όπου υπάρχει πρόοδος είναι καλό. Είναι καλό. Είναι καλό. Ένας ωραιότατος μπάλας. Μπαλάς. Έχουμε πιάσει τον στόχο για να πάμε. Το στόχο του φαγητού έχουμε πιάσει. Πιστεύω και ο μπαλάς καρπάτης είναι καλός, πολύ ωραίος θα ήταν, δεν αμφιβάλλω για αυτό καθόλου. Αλλά ρίξουμε μια-δυο ακόμα και άμα δεν έχει ενδιαφέρον, γιατί κανονικά πρέπει ψάρια να βγάζουν πιο πολλά. Δηλαδή μεγαλύτερα, δεν μ' νοιάζει πιο πολλά. Μας νοιάζει να βγάζαμε λιγότερα, αλλά μεγαλύτερα ψάρια και πιο διαχειρίσιμα. Δηλαδή πώς να με κάνω ένα φιλέτο, ας πούμε, το μπαλά. Κάπως έτσι. Τώρα πάμε να ψάξουμε λίγο σε κάποια κομμάτια τα οποία δεν έχω ξαναπεράσει, ας το πούμε έτσι. Να δούμε τι γίνεται. Μήπως και είναι τα ψάρια από δίπλα. Δεν έχουμε ξαναπεράσει σήμερα, έτσι. Αλλά το έχουμε ξαναπεράσει. Μήπως και τα ψάρια είναι λίγο παραδίπλα τα ψάρια. Βγάλε να αγγίσει πρώτα. Ναι. Βγάλε πρώτα να αγγίσει και ναι ρε. Μπράβο ρε μαγιά. Το κουρί. Είναι μαύρο. Θα είναι ψηλό, δεν θα. Λουμπάμε. Για πιάσε Δημήτρη την απόχεια, άμα μπορείς, σε παρακαλώ. Δεν νοιάζει το Γιώργο να έχει διπλέτα πάνω. Να έχει διπλέτα, τώρα δεν έχει. Je passe toutes les nuits à marcher dans les rues et je laisse mon ennui le long des avenues. Je passe toutes les nuits de comptoir en comptoir où nos soirées de folie se rappellent à ma mémoire. Δεν νοιάζει να πιάσει κουτάκια. La nuit est claire et pas à pas. Ωραία φίλε, ωραίος. Δεν παίζω. La tête en
Ωραίος. Σου είπα ότι το τοκούρι θα κάνει τη ζημιά. Το είπα ή όχι? Ναι. Από χτες το λέω. Άτε, το βλέπεις. Εντάξει εδώ. Και ωραία στήρα, φίλε. Πολύ ωραία στήρα. Για Χανιά δηλαδή που είναι μικρές εδώ μπροστά οι στήρες. Ναι, ρε. Ωραιότατη. Πολύ ωραία. Αλλά πήγε αυτό. Αλλά πήγε. parle aux passants. Ξεκούρασε εδώ εσύ. Si je les Το connaissais, ξεκούρασε. je leur fais des compliments. Les mêmes que je te faisais. Ils me regardent de travers. Γιατί πήγαινε μπάλα σε μένα και ήταν δίπλα το δικό σου. Ήταν 3-4 μέτρα παραδείγμα. Mais c'est la terre entière qui ne comprendrait pas. Γιατί το άλλο είναι 90 γραμμάρα και το καλάμι το όσα είναι πρέπει και θα La 60. nuit est claire et pas à pas, les heures passent une à une. La tête en l'air, j'entraperçois les mouvements de la lune. Είναι αυτά τα ψάρια από κάτω. Δόξαρα. Καλό μα. Je lève mon verre encore une fois. Oh, ce n'est pas pareil, ce n'est pas pareil sans. Για να δεις τι ώρα που θα σου φέρνω. Για το καλύτερο. Δεν αντιλέγω. Σκαλώνουμε αυτό. Ξεσκαλώνουμε. Ξεσκαλώνουμε όλα τα. Γεια σου πυρίδα. Να τις χαλαρώσεις κι άλλο. Μπορεί να φτιαγνείς φυλάκι, Δημήτρη. Παλά. Ωραίος. Χαλάρωσε έτσι λίγο ακόμα. Ωραίος. Αυτό. Δεν υπάρχει λόγο να ζορίζει μετά το ψάρι. Γι' αυτό το κάνω απαλά. Δεν είναι το απαλά, είναι όταν τραβάει το ψάρι να μπορεί να παίρνει. Αυτό είναι το βασικό. Δεν υπάρχει λόγος, το έχεις ξεκολλήσει, το έχεις φέρει. Μπορεί και μαγιάτικο, φίλε. Μπορεί. Συναγριδοφέρνει πάντως, να ξέρεις. Ναι, εντάξει. Άμα μπορεί να το φέρεις και από εδώ, θα είναι καλύτερα. Έτσι. Από εδώ. Γιατί φτάνεις τώρα. Το νου σου, το νου σου. Άραξε και άραξε. Όπου σε βολεύει, ρε φίλε, για σένα το λέω, γιατί έρχεται το ψάρι προς τα εδώ. Γι' αυτό το είπα. Α, σφυρίδα είναι. Ωραίο, ρε. Σφυριδάκλα. Ωραία, δικέ μου. Αυτά είναι. από εδώ. Φέρνε από εδώ, ρε. Ρε τη σφυρίδα με το strike, ρε. Κάτσε. Μόνο καλά. Δεν χρειάζεται εσύ, καλά. Ρε το Δημητρό τι έβγαλε, ρε. Όχι για να λες. Όχι για να λες. Να καταγραφεί αυτό. Όχι για να μην λέει. Όχι για να μην λέει. Εγώ ρε εσύ δεν τους είπα ότι ο Δημήτρης θα την πιάσει σφυρίδα. Το είπα, δεν το είπα, ακριβώς έτσι. Εγώ δεν άκουσα κάτι τέτοιο. Εγώ την έπιασα. Σημασία έχει το πίστεψε. Για δώσε μου, λες, ρε. έχει ένα fish grip εδώ. Ωραίος. Σου είπα, μπορεί να είναι και σφυρίδα στην αρχή, ρε, έτσι όπως ήταν η φάση. Ωραίος. Δεν μου φάνηκε. Και ωραίο ψάρι. Πάλευε πολύ ωραίο ψάρι. Ναι, ρε, οι σφυρίδες είναι πολύ μάχη. Αφού σου είπα, συναγριδόφερνη. Ναι, ρε, η συναγρήρα, σφυρίδα, μαγιάτικο, φίλε, είναι πολύ παρόμοιες. Ξεκούρασε θέλω. Δεν σου είπα, ρίξε εδώ. Στο είπα, δεν στο είπα. Δεν ήθελα ξεκούραση. Άμα ξεκουράζεσαι, να. Άμα ρίχνει συνέχεια, δεν κάνει κάτι. Πρέπει Θε και εσύ και τα ψάρια να ξεκουράσει. αφήνεις τον εαυτό σου να προσαρμοστεί με τις συνθήκες Έτσι. όπως μπορείς εσύ. Έτσι ωραίο δεν είναι. Ωραιότατο, φίλε. Ωραιότατο φίλε. Μπράβο. Αυτά είναι. Μπράβο ρε παιδιά. Μπράβο, Δημητρό. Να είμαστε καλά. Ωραίος. Φίλε, στο Jig Strike, εγώ προσωπικά έτσι έχω ακούσει για σφυρίδες και τέτοια. Σφυρίδες δεν έχω ξαναδεί. Είναι η πρώτη που βλέπω στη βάρκα μου με strike. Χάρη στο Δημήτρη βέβαια. Εντάξει, άλλη μόνο. Αλλά φίλε, ωραίος, πολύ ωραίο ψάρι. Πολύ ωραίο ψάρι. Ωραίο ψάρι, πολύ ωραίο. Εντάξει. Μπράβο μας. Πολύ ωραίο. Μπράβο παιδιά. Και έχουμε και γεύμα και για αύριο. Και για μετά. αύριο. Να πάνε όλοι στο... Και αύριο. Έτσι είναι. Ωραία. Ωραία. Πώς το λένε τον αποσπερνοδίνιαστο, ταχιά τον εσωτήρι, Δεν ξέρω τι λες. Οχ, και μπαρμπουνάκι. Ναι, Αλλά βλέπεις, τα ψάρια έχουν φάει χτες. ναι, χτες. Δηλαδή βραδινά ξέρω εγώ. Μπράβο Δημήτρη.
Ρε τη σφυρίδα ήθελε να τα βάλει με το βανδαράκι ρε. Ρε τι νομίζεις ρε, εδώ πέρα Κάτσε καλά ρε. Λοιπόν παιδιά, γενικά τα έχουμε πιάσει τα ψάρια μας νομίζω Ναι. Του φωνάζαμε, εκεί πέρα δεν είστε. Άμα θέλετε ελάτε να κάτσουμε δίπλα-δίπλα, ρίξτε. Άτου. Τι είναι αυτό? Στήρα. Ωραία Στήρα είναι βέβαια με τα εργαλεία Γιώργος Καζούλης. Άρε, Fishing Lab. δυνατός παίχτης. Το λιμαναρχείο του και Τζιμ ήρθε. Έχετε κάνει και τις δευτάρικες σας? Όχι. Θα σας κάνω εγώ για να μην σας γράψω. Εντάξει. Πέρα σου κάνω να δείχνεις. Κάτσε να έρθω εγώ δίπλα. Βάστε εσύ. Έλα, γιατί σου κρατάω. Έχεις. Ναι ρε. Αφού δεν φάτε τίποτα. Εδώ πέρα. Για να δω τι έχει γίνει εδώ. Λοιπόν, κοίτα εδώ τώρα. Σου μάθω εδώ live. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή βλέπεις. Εδώ. Εσύ να το βάλεις. Δεν το δω. Πρόξε το καλό. Δεν πες. Ναι. Πρόξε μέσα. Έχει. Καταλαβαίνεις. Ναι. Αλλά ο Μετσές βγήκε, Λοιπόν, κοπέλια, ώρα καλή, εμείς πάμε να φύγουμε ρε. Εντάξει Γιώργο, Αν βγούμε γιατί εντάξει είπαμε να πιάσουμε Ευχαριστώ. ψάρια και τι να κάνουμε. καλό υπόλοιπο να έχετε. Εσείς το ίδιο. Λοιπόν, σήμερα έχουμε έρθει και ψαρεύουμε όλη μέρα με το Δημήτρη, ο οποίος ο Δημήτρης, εντάξει εσείς δεν τον ξέρετε, αλλά ο Δημήτρης είναι ερευνητής. Στο Πού Ελληνικό είσαι? Κέντρο Θαλασσίων Ερευνών, στον τομέα που αφορά την παράκτη διαχείριση. Στον τομέα γεωλογίας και γεωφυσικής ασχολούμαστε με διάφορα θέματα που άπτονται του θαλασσίου περιβάλλοντος. Πόσα χρόνια τώρα? 10. 10. Είμαι εκεί. Με διδακτορικό φυσικά εννοείται. Όλοι όσοι εργαζόμαστε εκεί έχουμε ένα διδακτορικό σε κάτι, μια εξειδίκευση. Τον τελευταίο καιρό εργαζόμαστε πάνω στην παράκτη διαχείριση, όπως είπα και πριν. Που στην ουσία είναι και ένας μικρόκοσμος του τι συμβαίνει και μέσα, πιο μέσα στη θάλασσα. Έτσι Δηλαδή, είναι. ό,τι συμβαίνει και στα παράλια συμβαίνει ακριβώς και μέσα, έτσι. Ό,τι αλλαγές Το συμβαίνουν. περιβάλλον είναι ένα σύστημα το οποίο δεν είναι κλειστό. Δεν διαχωρίζουμε το χερσαίο με το θαλάσσιο περιβάλλον. Είναι ένα. Ούτε μέσα στο θαλάσσιο περιβάλλον ξεχωρίζουμε το ρηχό από το βαθύ. Είναι ένα. Ό,τι αλλαγές γίνονται στο ρηχό γίνονται και στο βαθύ και τούμπαλιν. Και το ένα επηρεάζει το άλλο. Όπως έχουμε δει τόσο καιρό και με τις θερμοκρασιακές αλλαγές, άμα έχετε δει, και με τα κοράλια που πεθαίνουν και πάνε πιο βαθιά, έχετε δει, για να είναι στις θερμοκρασίες που επιτρέπουν στην επιβίωσή τους, και τα ψάρια και τα μεσογειακά και αυτά που έρχονται από τα ξενικά είδη, τους λεσεψιανούς μετανάστες. Υπάρχουν αλλαγές οι οποίες είναι απόλυτα λογικές και φυσιολογικές και πρέπει να τις αποδεχτούμε και να συμβαδίσουμε με τα τωρινά δεδομένα. Οι περισσότερες αλλαγές γίνονται προς τη χειρότερη κατεύθυνση, έτσι δεν είναι? Χειρότερο από ό,τι έχουμε συνηθίσει. Η φύση δεν κάνει, δεν ξέρει χειρότερο ή καλύτερο. Ισχύει. Είναι χειρότερο από ό,τι έχουμε συνηθίσει. Όπως έχουμε συνηθίσει και περάσαμε τόσα χρόνια, εκατομμύρια, ας πούμε, το τελευταίο 1,5 εκατομμύριο χρόνο είναι ο άνθρωπος στη μορφή την δίποδη, ας πούμε, την όρθια που είμαστε εμείς. Όπως περάσανε τόσα χρόνια και φτάσαμε να τα έχουμε όλα εδώ και να έχουμε εξελιχθεί, έτσι θα κάνουμε και τώρα. Είναι ένα evolution το οποίο γίνεται και εντός και εκτός ανθρώπινου. Σίγουρα δεν μπορεί να είμαστε ρυθμιστές της φύσης, δεν μπορεί να είμαστε ρυθμιστές. Αυτό δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει. Μπορούμε όμως να την προστατεύουμε με τον τρόπο μας, ο καθένας με τον τρόπο του. Με κάποιες ενέργειες και με τον τρόπο του και συλλογικά.
και ο καθένας μόνος του δηλαδή. Με σεβασμό απέναντι στη φύση. Κυρίως. Με διάφορα πράγματα. Και απλά, όχι κάτι φοβερό, αλλά αυτό ας πούμε που λέμε και εμείς σήμερα ήρθαμε να πιάσουμε. Θέλαμε να πιάσουμε ένα ψάρι να φάμε αύριο. Αυτό. Ξεκινήσαμε με το στόχο μας. Οκ, πιάσαμε κάποια ψάρια. Πιάσαμε ένα, πιάσαμε δύο. Τέλος. Είπαμε, οκ, τέλος. Βγαίνουμε έξω, γι' αυτό και είναι νωρίς. Βλέπετε πίσω είναι μεσημέρι ακόμα. Πιάσαμε δύο ψαράκια, τελειώσαμε. Ευχαριστηθήκαμε. Μία ώρα επιστροφή. Θα πάμε, έχουμε και άλλα πράγματα να ευχαριστούμε και την παρέα μας και αυτά. Αυτό. Δεν είναι αυτός σκοπός να τα σηκώσει όλα τα ψάρια από τη θάλασσα, γιατί αν το κάνει σήμερα δεν θα το έχεις αύριο. Οπότε προσέχουμε για να έχουμε. Κινούμαστε σε μια σφαίρα sustainability, αειφορίας, για να μπορούμε να χαιρόμαστε τη θάλασσα και ό,τι κάνει ο καθένας και την ξηρά. Αυτό, και να έχουμε για όσο περισσότερα και χρόνια τα παιδιά μας να τα χαιρόμαστε έτσι ακριβώς. εύκολα. Αυτό, δηλαδή και εμείς σήμερα βρήκαμε τα ψάρια πιο βαθιά. Τώρα το να πιάσει άλλο ένα ψάρι ακόμα θα το πιάσει με φούσκα. Αύριο θέλουμε να πάμε ας πούμε ένα ψάρι, θα ξανάρθουμε αύριο να πάρουμε άλλο ένα ψάρι αύριο. Δεν είναι κακό ρε παιδί μου τώρα αν έχεις μπει να μπαίνεις μία φορά σε 20 μέρες να πιάσεις ένα ψάρι παραπάνω και να έχεις σκοπό να το φας και όλα αυτά. Αλλά είναι αυτό το zero waste. Δηλαδή καταναλώνουμε ό,τι χρειαζόμαστε, ό,τι θέλουμε. Ακριβώς. Δεν πιάνουμε ψάρια για να πιάνουμε ψάρια, βάλτε στην κατάψυξη. Νομίζω ότι είναι καλύτερα ένα ψάρι να κολυμπάει. Ούτε πιάνουμε ψάρια για να κάνουμε εφέ και να φλεξάρουμε στους φίλους μας πόσο έπιασες, μεγάλο, μικρό, πόσα κτλ. Γιατί όπως είπα και πριν, τώρα θα γίνει, αύριο δεν θα γίνει. Και κάτι που θεωρώ πολύ σημαντικό στα πλαίσια αυτού του zero waste και όλα αυτά, κανονικά, όταν καλύψεις την ανάγκη σου, ας πούμε, του φαγητού που δεν είναι πολύ μεγάλη και νομίζω λίγο πολύ ο καθένας μας μπορεί να την καλύψει, δηλαδή να πιάσει ένα ψάρι 2 κιλό, 3 κιλό να φάει στο σπίτι του, μετά αρχίζεις και επειδή ψάχνεις κάτι διαφορετικό, γιατί το χόμπι μας είναι χόμπι, δεν θα φύγει κανείς από τη θάλασσα. Εντάξει, εμείς φεύγουμε γιατί θα πάμε να φάμε ένα ψάρι, θα κάνουμε την πλάκα μας. Περάσαμε καλά και είπαμε OK, απλά κάποια στιγμή ρε παιδί μου όταν ξεκινάς που δεν μπορείς να βγεις από τη θάλασσα, ξέρεις, θες να περνάς όχι 24 ώρες, 28 ώρες το 24 ώρες στη θάλασσα, το πιο ωραίο είναι όταν έχεις φτάσει στο στόχο σου να αρχίσεις να ψάχνεις μέρη, τεχνικές, διάφορα πράγματα που σε φτάνουν να σου δημιουργούν γνώσεις, καινούργιες γνώσεις. Ναι, διαχειρίζεσαι διαφορετικά δηλαδή, την. Θέλω να πω ότι και ο σεβασμός στη φύση εν τέλει σε κάνει και καλύτερο ψαρά και καλύτερα υπάρχει σε αυτό το σύστημα το οποίο και αύριο θα σου δίνει. Έτσι είναι. Και πιο εύκολα και πιο ουσιαστικά. Όσο το προσέχεις και του δίνεις, τόσο θα σου δίνει. Έτσι είναι πάντα. Τώρα να έχεις μια στήρα στην κατάψυξη, εντάξει, καλό είναι. Αλλά δεν πάντα είναι αυτό. και εμείς γυρίζουμε, θα τρώγαμε τη φρέσκια. Πάντα γίνεται το ίδιο. Έτσι ακριβώς. Είναι να μην υπάρχουν εγωισμοί πάντα σε μια σχέση, είτε οποιαδήποτε σχέση δεν υπάρχουν εγωισμοί. Έτσι όπως είναι και η σχέση του ανθρώπου με τη θάλασσα και τη φύση γενικότερα, δεν θέλει εγωισμούς. Ο άνθρωπος πρέπει να τη σέβεται, έτσι και η φύση σέβεται πίσω, να παίρνει ό,τι χρειάζεται, δεν είναι ανάγκη να τα σηκώνει όλα και να φεύγει. Δεν χρειάζεται εγωισμοί. Έτσι, κάνεις κακό στον τόπο, σε σένα έρχεται το κακό. Αυτό δεν θα εγώ στον τόπο. Γυρνάει σε σένα το κακό, αυτό είναι. Ακριβώς έτσι. Εννοείται. Αυτά. Λοιπόν, χάρηκα που είδα καταρχήν τον Γιώργο, που είμαστε και φίλοι. Δεν κάνεις και τζιμ, αυτό απαγορεύεται. Και τζιμ δεν ξέρω εγώ να κάνω και τζιμ. Πρέπει να αρχίσεις να κάνεις, πρέπει να αρχίσεις. Θα αρχίσουμε να κάνουμε και τζιμ. Πρέπει να αρχίσεις. Είναι εντάξει, είναι στα πλαίσια όλα αυτά που λέμε και κάτι ρε παιδί με ένα κλικ παραπάνω στο. Το σέβεσαι το ψάρι και με στη θανάτωση. Εντάξει, βέβαια. Καλύτερη είναι σαν να λέμε το έκαψα στην ψαριά το ψάρι. Κάτι τέτοιο ρε παιδί μου. Και αυτό δεν είναι καλό να γίνεται. Όχι. Τίποτα. Κάπως έτσι είναι. Τίποτα. Όσο μπορούμε να είμαστε όσο πιο άνθρωποι γίνεται, σε εισαγωγικά βέβαια και κυριολεκτικά και μεταφορικά, σε όλα όσα μας περιβάλλουν, γιατί από αυτά έτσι ζούμε και μέσα και ζούμε και σαν βιολογικά, σαν επιβίωση. Και οι ψαράδες επίσης το είναι μεγάλη σημασία για τη χαρά μας θάλασσα. Δηλαδή αν δεν προσέξουμε τη χαρά μας. Έτσι είναι. Εγώ δηλαδή το έχω και όχι μόνο ψυχοθεραπεία αυτό το πράγμα, κάτι παραπάνω ψυχοθεραπεία. Αν μου λείπει αυτό το πράγμα, πραγματικά ας πούμε δεν ξέρω. Αν θεωρείς ότι αγαπάς κάτι πρέπει να το προσέχεις, αλλιώς δεν το αγαπάς. Ακριβώς. Ξεκάθαρα. Φοιτητής φίλε πήγαινα 2 μήνες, είχα εξεταστική και στο δίμηνο πάνω δεν μπορούσα να κοιμηθώ.
Και έβαζα χαλικάκια να ακούω και φανταζόμουν θα Και- πάω μια εβδομάδα στη κάπου Έτσι. να κάνω διακοπές Έτσι. και να χαλαρώσω και Εγώ να το- μπορέσω να κοιμηθώ. Έτσι. Εγώ το ξεκίνησα ανάποδα. Το έκανα πρώτα επάγγελμα, έγινα δηλαδή θαλάσσιος επιστήμονας και μετά ξεκίνησα Το ψάρεμα. το χόμπι. Έτσι. Αλλά με πήγαινε ο Εντάξει. πατέρας μου μικρό, ναι, γιατί ναι. ήμουνα. Η αγάπη της θάλασσας φαίνεται. Έτσι. Είμαι και μοναχοπέδι. Οπότε με πήγαινε ο πατέρας μου μικρό και ψαρεύαμε έτσι απίκο από κάτι μόλους και κάτι εκεί στα νησιά. Και μου είχε Είχε μπει το κολλήσει. μικρόβι, Είχε μπει το μικρόβι και μου είχε κολλήσει. Και όταν ήρθε η στιγμή η κατάλληλη, το ξεκίνησα κι εγώ. Βέβαια, μεγάλος, δεν το συζητάμε. Εντάξει. Ωραία. Αλλά το ευχαριστιέμαι το ίδιο. Έτσι. Καμιά φορά και άμα το ξεκινήσει πιο αργά, που έχει μεγαλύτερη αγωνία, είναι πιο ωραίο. Και εγώ, α πούμε, τώρα πιάσω μια στεραδίκυλη. Μπορεί να έχω πιάσει, λέμε τώρα, μια δίκλη στήρα με σιλοτζίνι 100 φορές, να την πιάσουμε ένα μικρό σιλικονάκι άλλα εργαλεία και ξέρεις, με ξετρελαίνει. Ναι, το Όχι, διαφορετικό. εμένα μου αρέσει. Έχει πάντα το Όπως έγινε και σήμερα, εμένα μου αρέσει να πιάνω αυτό που θέλω με τον τρόπο που θέλω. Αυτό είναι το πιο. Είπε, θα ψάρεις πλάνο, ψάρεις πλάνο. Έτσι. Είπα πλάνο. Ήσουν λίγο τυχερός εκεί Εντάξει, πέρα. εντάξει. Όλα παίζουν ρόλο. Όλα παίζουν ρόλο. Πάμε τώρα να φάμε την τύχη μας. Πάμε να φάμε την τύχη μας τώρα. Έτσι. Και εντάξει. Και μια χαρά είμαστε. Και στην άλλη με το καλό. Έτσι. Λοιπόν, χαιρετούμε παιδιά, Bye, να είστε yeah. καλά. Πάμε να πάρουμε δύο καφεδάκια. Κάνουμε Ναι. δύο φιλέτα. Πάμε στον Άκη. Και πάμε στον Άγιο ακριβώς. Να πάρουμε και τα υλικά άμα είναι. Η γιαγιά. Τις προσέχει όλους Ναι, είναι γιαγιά, κλασική γιαγιά. Και τη Ζιζέλ και τα τέτοια και όλα. Κλασική κριτικιά γιαγιά. Πάτε το βάλαμε τώρα καμιά φορά. Δεν πιάσατε ψάρι. Λοιπόν, τώρα κόβουμε το καρπάτσιο. Σημασία έχει να το κόψει λεπτό τώρα και να χαλάσει λίγο, δεν μας νοιάζει. Δηλαδή, εμείς το τρώμε, δεν το κάνουμε σαν εμφάνιση. Αν θες να το κάνεις να είναι όμορφη εμφάνιση, πρέπει να κόβεις λίγο πιο χοντρό. Στην ουσία, θεωρώ αυτό που το κάνει την επιτυχία του το πώς ξεραίνεται στον αέρα λόγω πάχους. Γιατί ο αέρας στην ουσία το ξεραίνει αυτό το καρπάτσιο και τα υπόλοιπα υλικά είναι πολύ απλά, δηλαδή δεν κάνουμε κάτι ιδιαίτερο. Φοβερό. Δηλαδή σε αυτό ρε φίλε. Ο άλλος πέθανε. Για καλοκαίρι. Κατάλαβα. Είναι λίγο σε αυτό. Hey, what's up, doggy, και κατακτυπάνε τις κάμερες και πάει. Πέταξε την κάμερα. Και παίρνετε αυτό εδώ, τώρα το πυρούνι σας και κάτσε να ανακατεύσουμε λίγο. Τα πάλι φέτος. Τι, ψαριά. Όχι, γιατί δεν την παλεύει. Πώς είναι η σειρά του. Μιλάμε. Και δεν βγάζει ψαρίλα ρε φίλε. Τίποτα, είναι... Αυτό είναι τελείως ομό. Σε βγάζει... Η γεύση έχει να ζήσει το ομό ψάρι. Άλλο level. Νομίζω ότι είναι πιο ωραίο αυτό το παλά. Και όλοι παρίστηκαν. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Μην τρώμε με τύψεις. Μια απόλυση. Δεν είσαι ο μόνος, φίλε. Όλοι εδώ τώρα κάνανε τα γρανάζια γκριτ. Δεν μπορεί. Κρεμμυδάκι, κρεμμυδάκι. Είχαμε πάει, ξέρεις, εκεί Για και δοκιμάστε. μέναμε
Νομίζω κάθε φορά είναι και καλύτερο. Σεπτέμβριο-Οκτώβριο μέχρι. Ποιο είναι Αυτό καλύτερο? τέλειο, δεν ξέρω και ήταν το άλλο. Εμένα το πρώτο μου άρεσε. Μπαλάς, Εγώ σου λέω ότι το κάνουμε αυτό και λέμε φτάνει. Το βλέπεις, κοίτα. Κοίτα εδώ. Κοίτα πόσο μακρύ είναι το παράστατο αυτό. Κοίτα εδώ. Αυτά τα παράστα δημιουργούνται, λέει, στα μαύρα και ειδικά σφυρίδες λόγω της αύξησης θερμοκρασίας. Και είναι και ένας λόγος που υπήρχε μεγάλη εγκεφαλοπάθεια, ότι πέφτει, λέει, το ανοσοποιητικό του ψαριού και έχει παράστα και με την εγκεφαλοπάθεια. Το πάθανε λόγω αύξησης θερμοκρασίας, λόγω πτώσης. Κοίτα τα παράστα, ρε. Είναι παράστα. Λόγω πτώσης του ανοσοποιητικού. Ευτυχώς δηλαδή που μου αρέσει και τα παρατηρώ αυτά τα πράγματα και τα ψάρια και τέτοια. Και ένα το κομμάτι που ξεχώρισα να φάμε. Βλέπεις πως δεν έχει καθόλου κίτρινο τίποτα. Είναι πεντακάθαρο και φαίνεται κιόλας. Το ίδιο ψάρι είναι, έτσι. Απλά είναι λίγο περίεργο αυτό. Πες το εγώ το γείτονα, βάζει αυτός για μένα. Κοίτα εδώ τη σουβερά. Άρε Αλάνη, άρε άρχοντα. Ξέρω τι έμαθε. Με μένα, σε ένα στράβο και με μένα. Και άρχισε να μαθαίνει τι λέει σημαίνει ψάρι. Έχω τον καλύτερο δάσκαλο. Εσύ, αγόρι μου, θα πας στον παράδεισο. Έχεις κάνει τα όνειρά μου πραγματικότητα. Και να το τέτοιο, αυτό που περάσαμε το σύλλογο. Ποιο? Αυτό και έτσι. Ναι. Αγγελόπουλε, τι θες να κάνεις, να τηγανίσουμε καμιά πατάτα, τι να κάνουμε? Τι θέλεις? Να τηγανίσουμε πατάτα. Ναι, ρε φίλε. Τόση ώρα μου έλεγες είμαστε χαλαρά, τώρα μην αρχίσεις και μου λες πάμε γρήγορα. Χαλαρά ήμασταν έξω. Ήμασταν. Τώρα είμαστε μέσα εδώ, ζοριζόμαστε. Τώρα μην και μας Ωραία Παναγία. Ωραία, γυναίκα, μάλιστα. Κάποια όλα θα τα βάλει. Ναι, Θα τα βάλω εγώ γιατί εσύ άμα θα κάνεις. πόσο λάδι έβαλε? Αυτό θα κάνει το ψήμα από την απ' έξω. Πόσο λέει, να βάλω κι άλλο. Έλα, βάλε. Βάλε. Άντε παλικάρι που δεν ψάχνουμε εδώ. Αμυστή όμως, δεν μου δίνεις μισθό. Τι? Δεν μου δίνεις μισθό. Γιατί? Μόνο φάρμακο. Καπάκι έχουμε, Αγγελόπουλε. Τώρα κλέβουμε τις πατάτες από το παράθυρο. Τρεις μαζί. Πώς γίνεται αυτό? Ρε κράτα εκεί τώρα. Σηκώσει το παιδί. Τώρα κράτα και τα δύο με το ένα πόδι όρθιο. Βάθαμε την κατσαρόλα. Να τσικαλάκι έχουμε και ένα Αλλά σωτήρι. έχουμε. Κάνουμε σε κάποιο κάτι γίνεται στον Άλσο. Τι, δεν μπορεί να δεις εσύ τι θέλουν τίποτα άλλο υπόλοιπο. Ναι, κάποιος θέλει να κάνει ένα γκαλοπάκι έτσι. Τι άλλο ξέρει να κάνει, ξέρει να ψήνει και πατάτες. Τι έχεις δουλέψει κουζίνα γενικά? Στις τελευταίες μέρες δεν κάνω κάτι άλλο. Δεν βρίζω οπότε. Το ψάρι, έτσι? Ναι. Είναι λάθος αυτό. Δεν νομίζω ότι πηγαίνεις τις άλλες. Βάλε. Καλά είναι. Θα βάλω και μια τυροκαψερή. Άντε να δούμε. Καθίστε. Καθίστε, έχω πάνω από αυτό.
Πάρα Πού είναι? Φέρε και μια κορώνα. Δώσε το παιδί. Θέλει? Έλα, είναι πολύ ωραίο. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Με ψαλάκι. Με ψαλάκι. Εδώ μέσα μπαίνει κάτι σε οξύ, Γιώργο, σε οξύτητα. Βάζει υδροφυτορικό κάτι. Γιώργο μου τίποτα, μια χαρά, μπράβο αγόρι. Πολύ ωραία το καθάρισμα. Υγεία, παιδιά, ό,τι αγαπάτε. Στην υγειά μας, στην υγειά. Στην υγειά σας.